Καλώς σας μεσημέρι από την αίθουσα συνεντεύξεων τύπου του γηπέδου Καραϊσκάκη. Θα έχετε δυνατότητα να παρακολουθήσετε την διαδικτυακή συνέντευξη τύπου της ΠΑΕ Ολυμπιακός με θέμα την παρουσίαση των εορταστικών εκδηλώσεων για την κατάκτηση του 45ου πρωταθλήματος στην ιστορία της ομάδας μας, που θα αρχίσουν μετά το τέλος του κυριακάτικου αγώνα με την ΑΕΚ. Σε πρωτόγνωρες συνθήκες κρίσης και πανδημίας, θα γιορτάσουμε με διαφορετικό τρόπο την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Για το λόγο αυτό, βρίσκονται κοντά μας ο διεθνούς φήμης καλλιτέχνης Αστέρης Κούτουλας για να μας μιλήσει για τη βραδιά, όπως καθηλικός διευθυντής του Ολυμπιακού, ο κύριος Κριστιαν Καρεμπέ, καθώς και η διερμηνέα μας, η κυρία Μαρίνα Τσαλή. Αρχικός ο λόγος στον κύριο Καρεμπέ. Good morning, everyone. True, I'm very happy because it's a special and unique and great day for Olympiakos. Because today we want to talk about the celebration. Καλημέρα σε όλους. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχισμένος γιατί σήμερα έχουμε την ευκαιρία. Είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι γιατί σήμερα έχουμε την ευκαιρία, μια μοναδική και ιδιαίτερη ευκαιρία, να μιλήσουμε για τον εορτασμό. The celebration will be entitled as Lights of Hope. Η φιέστα μας φέτος έχει τίτλο Τα φώτα της ελπίδας. Talking about celebration, I need to again repeat. We have won the 45 championship here in Greece in our Super League. Μιλώντας λοιπόν για τη φιέστα, θα ήθελα να ξεκινήσει λέγοντας πως έχουμε τη χαρά να γιορτάζουμε το 45ο πρωτάθλημα στην Ελλάδα. Of course, to celebrate, we would like every team, to share and to be together with our fans. But of course, because the global pandemic, we find a solution. Θα θέλαμε φυσικά να είχαμε την ευκαιρία να γιορτάζουμε όπως κάνουν όλες οι ομάδες τον τίτλο αυτό μαζί με τους φιλάθλους μας. Εξαιτίας όμως της πανδημίας, έπρεπε να βρούμε μια άλλη λύση. I need to talk about our victories, about the series, about the hard working we have been through. Θα ήθελα πολύ να μιλήσει για τις νίκες, για όλες αυτές τις μεγάλες επιτυχίες, για την σκληρή δουλειά. The great performances, successes. Τις σπουδαίες αποδόσεις, τις επιτυχίες μας. And of course, to add again to the football history in Olympiakos, another title. Και φυσικά για το γεγονός ότι έχουμε την ευκαιρία να προσθέσουμε στην ιστορία του Ολυμπιακού ακόμα έναν τίτλο. I would add in that in my speech, of course, Mr. Marinakis' initiative, Mr. Marinakis' charities among Greek national soul, but of course abroad, and of course we have been present anytime when we are all together, and Olympiakos and Mr. Marinakis have shown that every time when the people need abroad and here. Επίσης, θα ήθελε να προσθέσει στο σημείο αυτό τις πρωτοβουλίες και την προσφορά του κύριου Μαρινάκη τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, γιατί βρισκόταν πάντα παρόν οπουδήποτε υπήρχε η ανάγκη. But again, as I said, it's unique, great and special because we're going to add in that celebration new technology, images and of course always emotion because football is emotion. Το θέαμα λοιπόν που θα παρακολουθήσετε θα είναι μοναδικό, θα είναι σπουδαίο, θα είναι ιδιαίτερο, θα είναι γεμάτο με τέχνη και συναισθήματα, γιατί το ποδόσφαιρο έχει να κάνει με συναισθήματα. Of course, stay safe and I will give the floor to Mr. Koutoulas because he has a talented team behind him. Μείνετε λοιπόν ασφαλείς και δίνουμε το λόγο στον κύριο Κούτουλα, γιατί είναι ταλαντούχος και μπορεί να σας δώσει να καταλάβετε εκείνος τι θα γίνει. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Καρεμπέ. Κύριο Σκούτουλας, παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ στον Ολυμπιακό, στον Κρίστιαν για τα λόγια του, που με κάλεσαν να βοηθήσω σε αυτό το γιορτασμό. Όπως θα ξέρουν αρκετοί, εγώ είμαι Έλληνας του εξωτερικού, ζω στο Βερολίνο, ασχολούμαι με το πολυθέαμα, με ταινίες και με άλλα και όταν με κάλεσαν από τον Ολυμπιακό να βρούμε μια λύση πώς θα γιορτάσουμε αυτή τη γιορτή του 45ου πρωταθλήματος που κέρδισε ο Ολυμπιακός, ήρθα και ανέπτυξα μια, πιστεύω, πολύ καλή ιδέα, πολύ ωραία ιδέα, συναισθηματική, που άρεσε και στους Ολυμπιακούς και έτσι τώρα θα το πραγματοποιήσουμε. Η ιδέα ήταν να φέρουμε τους
φιλάθλους που θα είναι έξω από το στάδιο, να τους φέρουμε μέσα στη γιορτή, να γιορτάσουν αυτή τη στιγμή που ο Ολυμπιακός, οι παίχτες του Ολυμπιακού θα πάρουν τα μετάλλια, θα πάρουν το κύπελο, να τους φέρουμε μέσα στο στάδιο, χωρίς να είναι αλήθεια μέσα στο στάδιο, γιατί δεν γίνεται μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Αυτό θα είναι το αποκορύφωμα, ας πούμε, το συναισθηματικό αποκορύφωμα της γιορτής που προετοιμάζουμε. Πριν θα έχουμε ένα πολυθέαμα που απαρτίζεται από διάφορα μέσα καλλιτεχνικά, όπως είναι projections που μας τα κάνει ο Ross Ashton στο Λονδίνο, ένας από τους μεγαλύτερους και πιο γνωστούς καλλιτέχνες του projections art. Στα ελληνικά πιστεύω λέγεται προβολές, το projections. Συγγνώμη, τα ελληνικά μου δεν είναι τέλεια. Δεν έχω ζήσει ποτέ στην Ελλάδα, όμως προσπαθώ και πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Θα έχουμε φως, θα έχουμε μια παιδική χοροδία και τον Αντώνη Δημητριάδη, με τον οποίο κάναμε και τη μουσική μαζί. Η μουσική παίζει πάντα πολύ μεγάλο ρόλο σε αυτά τα πολυθεάματα. Είναι, εγώ πάντα λέω, η μάνα, η μητέρα. Έχουμε μια μουσική που συνδυάζει διεθνές κομμάτια μαζί με μια σύνθεση ειδικά φτιαγμένη για αυτό το γιορτασμό από τον Μάριο Ιωάννου Ηλία, μια φανταστική μουσική που συνέθεσε για τη γιορτή. Και πάνω εκεί θα δομηθεί όλο αυτό το πολυθέαμα που, όπως σας είπα, θα τελειώσει με το highlight που θα φέρουμε μέσα στις κερκίδες του σταδίου την ώρα της γιορτής και της στέψης, τους φιλάθλους μέσα να είναι μαζί και να γιορτάσουν μαζί με τους παίχτες και με την ομάδα του. Αυτό που θα κάνουμε μέσα στο Καραϊσκάκι. Μετά, διότι πιστεύουμε ότι πρέπει να στείλουμε έτσι ένα μήνυμα αισιοδοξίας, ένα μήνυμα ελπίδας από τον Ολυμπιακό στον κόσμο, από τον Πειραιά στον κόσμο, από τον Ολυμπιακό και τον Πειραιά στην Ελλάδα, είπαμε να κάνουμε ένα πολυθέαμα στο καταπληκτικό λιμάνι, στο καταπληκτικό Πασαλιμάνι στο Πειραιά, όπου και αυτό θα είναι τηλεοπτικό, οπωσδήποτε, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Όμως αυτό το πολυθέαμα θα συνδέει και εκεί μουσική, μαζί με πολύ ωραίες εικόνες φτιαγμένες από πολύ μεγάλα λίζερ που φέραμε από Γερμανία, αρχιτεκτονικά λίζερ με πυροτεχνήματα και με πάρα πολλά βενγκαλικά. Θέλουμε το Πασαλιμάνι να κοκκινήσει και να γαλαζίσει, γιατί θα βασιστούμε πάλι και εκεί σε μια καταπληκτική μουσική του Μάνου Χατζηδάκη και του Μίκη Θεοδωράκη, οι δύο πιο, ας πούμε, iconic, εμβληματικούς Έλληνες συνθέτες, με τις μουσικές από τις δύο πιο εμβληματικές ελληνικές ταινίες, το «Ποτέ τη Κυριακή» και το «Ζορμπά». Και αυτή η μουσική έχει φτιαχτεί και δουλευτεί από πολύ καλούς καλλιτέχνες που κάναν remix, όπως είναι και εδώ ο Αντώνης Δημητριάδης και ο Αλέξανδρος Καρόζας. Και αυτή η μουσική θα μας δώσει τη βάση για καταπληκτικές εικόνες που θέλουμε να στείλουμε σε όλο τον κόσμο. Και ο Πειραιάς και το Πασαλιμάνι είναι ένα καταπληκτικό μέρος, και ας μην ξεχάσουμε ότι τα παιδιά του Πειραιά, που είναι μία από τις μουσικές, η ταινία έπαιξε ακριβώς στο Πασαλιμάνι, στο ρολόι, και έτσι έχουμε και τη δυνατότητα να θυμηθούμε σε αυτή την καταπληκτική γιορτή και τα 100 χρόνια της Μελίνας Μερκούρης, που της έχω αφιερώσει ένα
μία από αυτές τις εικόνες, τις αρχιτεκτονικές που θα δημιουργήσουμε. Αν wow. υπάρχουν... Impressive. Impressive, as you already said, the surprise. Huh? Ναι, ξέρετε, εγώ είμαι και παιδί της Ανατολικής Γερμανίας και χάρηκα πάρα πολύ όταν έπεσε επιτέλους το τείχος. Και εδώ κάνουμε συμβολικά κάτι που γκρεμίζουμε το τείχος της πανδημίας με τα μέσα της τέχνης και με τα μέσα της τεχνολογίας και φέρνουμε τους φιλάθλους μαζί με τους παίχτες μέσα στο στάδιο. Έχουμε συλλέξει ήδη ερωτήσεις από τους ρεπόρτερ που παρακολουθούν την συνέντευξη τύπου. Το πρώτο ερώτημα προς τον κύριο Κούτουλα από τον Βασίλη Κωνσταντόπουλο από τα κανάλια Nova Sports. Καταλαβαίνουμε πως οι φίλαθλοι που θα παρακολουθήσουν αναγκαστικά από την τηλεόραση τη Φιέστα θα απολαύσουν ένα ιδιαίτερο θέαμα και συνάμα εντυπωσιακό. Παράλληλα, για εσάς, πόσο ξεχωριστή θα είναι αυτή η βραδιά? Αυτή η βραδιά για μένα είναι πάρα πολύ ξεχωριστή. Πρώτα απ' όλα, γιατί για όλους εμάς τους καλλιτέχνες σε όλη την Ευρώπη και στην Ελλάδα όμως και όλη στην Ευρώπη και στη Γερμανία είναι μια περίοδος κρίσης, είναι μια περίοδος εξαναγκαστικού συλλογισμού γιατί έχουν ακυρωθεί τα πάντα. Και να δώσουμε μέσα σε αυτές τις συνθήκες ένα τέτοιο σημάδι ελπίδας, αισιοδοξίας, πιστεύω είναι κάτι το όντως πάρα πολύ ειδικό και να σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή αυτό που κάνουμε εδώ είναι στην Ευρώπη το πρώτο. Δηλαδή δεν γίνεται αλλού κάτι τέτοιο που κάνουμε εδώ με αφορμή τον Ολυμπιακό. Και όταν ήρθα και είχα κάνει τις πρώτες συζητήσεις να σκεφτώ αυτό το concept, τι θα δημιουργήσουμε. Είχα γνωρίσει και τον κύριο Μαρινάκη και απότομα είδα εδώ στο χέρι του ένα τατουάζ που έγραφε περίπου dream, love, create, win, fight, δηλαδή που είναι και slogans, ας πούμε, του ποδοσφαίρου, του σπορτ, της ζωής και της τέχνης. Και αυτά ισχύουν παντού και είναι humanistic values, είναι ανθρωπιστικές αξίες. Και με αυτό μπόρεσα να ταυτιστώ και από εκεί βγάλαμε και όλη την έμπνευση που... Φτάσαμε σε αυτό το σημείο να πούμε okay, πώς μπορούμε να ενώσουμε, γιατί και το σπορ και η τέχνη ενώνει. Και πώς μπορούμε να τα κάνουμε αυτά μαζί και να κάνουμε κάτι για τους Πειραιώτες, για τους Έλληνες και για όλο τον κόσμο. Το επόμενο ερώτημα από τον κύριο Γυρνά, την εφημερίδα Πρωταθλητής, προς τον κύριο Καρεμπέ. Έχετε ζήσει μεγάλες στιγμές ως ποδοσφαιριστής, τίτλους, φιέστες με κόσμο. Έχετε τη βεβαιότητα πως και αυτή η βραδιά και παρά την απουσία του κόσμου θα δημιουργήσει έντονα συναισθήματα? As a football player, you have a career full of fiestas, celebrations and titles, celebrations with the fans. Are you confident that this time without our fans we are able to create strong feelings as well? Yes. After Mr. Koutoulas has described the amazing concept, yes, I'm very confident. And again, it's a great initiative to make a marriage between art, culture with sport, as particular football. And for sure that, yes, we are confident. And of course, again, big message through that celebration, light of hopes. I think that it's a message of hope and optimism from Piraeus to Greece and Greece to the world. And this is amazing. Thank you, Mr. Koutoulas. Thank you very much. I thank you. Μετά από όσα περιέγραψε ο κύριος Κούτουλας, φυσικά και είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε δυνατά συναισθήματα. Είναι μια σπουδαία πρωτοβουλία αυτό, η ιδέα του να παντρεύσουμε την τέχνη με τον αθλητισμό. Ο τίτλος από μόνος του τα λέει όλα, τα φώτα της ελπίδας, γιατί αυτό που θέλουμε είναι να μοιράσουμε ελπίδα και αισιοδοξία στον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ.
Ερώτημα από τον κύριο Γιώργο Νικοκύρη από το Μέγκα. Τελευταίο ερώτημα προς τον κύριο Καρεμπέ ξανά. Ο Ολυμπιακός κατακτά τον 45ο τίτλο και βρίσκεται στα μισά του 5ου αστεριού. Είναι ένας μεγάλος στόχος να καταφέρει να ράψει και το 5ο αστέρι στη φανέλα του. This is the 45th title for us, the celebration of our 45th star. Yes. Yes. Five more left in order to place our fifth star on our jersey. Are you looking forward to that? I think the history has talked. We cannot answer this question. 45 meaning five is nothing. So it's achievable, of course, and I'm very happy to be part of that history. Yes. We are very happy to be. Sorry. Η ιστορία μιλάει από μόνη της. Υπάρχουν ήδη 45 κατακτήσεις, άρα 5 ακόμα δεν είναι τίποτα. Επομένως, είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι που αποτελούμε μέρος αυτής της ιστορίας. Ευχαριστούμε πολύ. Yes, of course, about the fifth one. Here is only four, but when you, we will give you when you there will be next stars, you will come to us. Oh, thank you. Oh. And you know, Asteris is a star, so yes or no? Yeah, I know. So yes. We'll have. Thank you. Nice. But you have already fifth one. Ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον κύριο Κούτουλα και τον κύριο Καρεμπέ. Τίποτα περισσότερο από εμάς. Καλό σας μεσημέρι από το γήπεδο Καρεσκάκη. Να είστε καλά, γεια σας. Thank you. And stay focused, stay connected. Thank you. And stay safe. Να είστε ασφαλείς και να είστε συνδεδεμένοι μαζί μας. Stay safe.